μέχρι το καλοκαίρι θα νομοθετήσουμε το σύστημα με το οποίο θα γίνουν οι διορισμοί και όπως έχει δηλώσει ο Υπουργός, το Σεπτέμβρη θα ανακοινώσει το Υπουργείο Παιδείας τον αριθμό των διορισμών και το χρονοδιάγραμμα. Λέω το Σεπτέμβρη, επαναλαμβάνοντας αυτό που είπα νωρίτερα, να τελειώσουμε τον Αύγουστο με το καθεστώς επιτροπίας που βρίσκεται σήμερα η χώρα και να σχεδιάσουμε την επόμενη μέρα. Και η επόμενη μέρα στην εκπαίδευση δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς μόνιμους διορισμούς εκπαιδευτικών. Το καθεστώς με το σύστημα των αναπληρωτών έχει εξαντλήσει τα όρια του. Δεν μπορούμε να έχουμε 20-25.000 ανθρώπους οι οποίοι γυρίζουν όλη την Ελλάδα, απολύονται, επαναπροσλαμβάνονται και συμβαίνει αυτή η αβεβαιότητα στη ζωή τους. Αυτό πρέπει να τελειώσει και ελπίζουμε ότι το 2019 θα είναι η χρονιά που θα αρχίσει το σύστημα των μόνιμων διορισμών.